να μην δώσει μικρόφωνο σε κανένα άλλο πέρα από το δικό. Σας καλωσορίζουμε και μιλάω εκ μέρους όχι μόνο των καθηγητών του σχολείου, αλλά των καθηγητών των νησιών της Σαντορίνης, της Ίου, της Ικήτου, της Φολεγάνου, της Ανάτης και της Τερασιάς, του Σωματείου των Καθηγητών. Σας καλωσορίζουμε σήμερα λοιπόν από αυτό το σχολείο, το οποίο ήταν ένα όνειρο που πιθανά τα αδέρφια σας, τα ξαδέρφια σας, οι φίλοι σας, να περιμένετε πολλά χρόνια να το δούμε. Επιτέλους λοιπόν μετά από όλα αυτά τα χρόνια, και με πολλές προσπάθειες και αγώνες, έχει φτιαχτεί αυτό το σχολείο. Η χαρά των καθηγητών μας όμως είναι μισή. Και είναι μισή γιατί δυστυχώς ανάμεσά μας λείπουν κάποιοι συνάδελφοι, τους οποίους η πολιτεία, το Υπουργείο, η κυβέρνηση, οι πολιτικές τους αποφάσισαν ότι περισσεύουν. Λείπουν λοιπόν οι καθηγητές ειδικότητας της νοσηλευτικής, της εφοδιοκομείας, της αισθητικής και της κοποτικής στο ΕΠΑ. Και να μιλήσουμε για τις ειδικότητες που λείπουν στο νησί μας ΕΠΑ. Έχετε ανάμεσά σας 25 μαθητές σας, οι οποίοι περιμένουν να δουν τι θα συμβεί του χρόνου. Χωρίς καθηγητές, τώρα που ξεκινάμε. Έχετε ανάμεσά σας οι μαθητές σας, οι οποίοι δεν κατάφεραν να δώσουν εξετάσεις, γιατί δεν υπήρχαν καθηγητές της ειδικότητάς τους. Και έχετε ανάμεσά σας πιθανά σε κάποιους που ήρθαν στο σχολείο με σκοπό να εργαστούν στον τομέα της υγείας και της χρόνης. Το Σωματείο των Καθηγητών καλεί και τους μαθητές και τους γονείς σας την Παρασκευή στις 7.30 ώρα το απόγευμα, 7 το απόγευμα, στο βάθος της αίθουσας συνεδριάσεων που υπάρχει στο Χριστό Γυμναστήριο, για να συζητήσουμε αναλυτικά όλα όσα υπάρχουν σε επίπεδο προβλημάτων, για να μπορείτε και εσείς να έχετε την ευκαιρία να έχετε μια καλύτερη ενημέρωση. Ένα πράγμα μόνο έχουμε να σας πούμε, και το οποίο είναι ότι εμείς θα συνεχίσουμε με όλες τις προσπάθειες για 3 πράγματα. Για να έχουμε σχολεία ανοιχτά για όλους, δουλειά για όλους και υγεία για όλους. Καλή